Εδώ σε μένα. George τριπλός, Εντάξει, από κάτω μου θα είναι ή... Ένας είναι εδώ από πίσω. Δεν πας βαρέ αυτός. Εκεί πέρα πάνω είναι. Πόσα UAV έχουμε? Δεν έχω άλλο. Ωραία, δίνω εγώ ένα. Δίνω εγώ. Τον έφαγα. Από δεξιά. Πάμε δεξιά να τελειώνουμε. Πιάσε με, George. Είμαστε καλά στο κέντρο κύκλου είμαστε, παιδιά. Όχι, γιατί πήγες εκεί, ρε? Ήταν ένα άτομο εδώ κάτω δεξιά, ρε φίλε. Ναι, ρε, πάνω. Δεν έχει self. Έχει εκεί που το σκοτώσαμε πάνω στο τέτοιο, έχει. Εδώ. Γιατί δεν πετυχαίνω, ρε μαλάκα. Από πάνω εδώ. Έπεσε κάτω. Εντάξει, ψάχνω επιτέλους. Μαλάκα, ναι, George, έλα εδώ. Από κάτω μας. Από κάτω, ναι. Εδώ. Κοίτα τους λίγο ότι θα περάσουνε. Ωραίο. Δύο και ένας είναι. Τον Καίο, τον πήρα. Όχι ρε, πώς τι... Ένας. Κάτω σόγιο. Α, θα πεθάνει μόνος του. Τελείωσε. Ράνι. Ναι, τι θα κάνει. Από εκεί, εντάξει. Μπράβο. Μπράβο.